Στο σημερινό βίντεο εξετάζουμε ένα θέμα που πολλοί άντρες συχνά παρεξηγούν. Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι για να προσελκύσουν γυναίκες πρέπει να μοιάζουν με στάρ του Hollywood, έχουν ένα αλλαξευμένο σώμα ή έναν τραπεζικό λογαριασμό που φωνάζει επιτυχία. Αλλά εδώ είναι η αλήθεια που δεν είναι όλη η ιστορία. Πράγματα που μπορεί να μην συνειδητοποιήσετε καν ότι κάνετε. Πιστέψτε το ή όχι, οι γυναίκες είναι απίστευτα οξυδερκείς από τη στιγμή που μπείτε σε ένα δωμάτιο και παίρνουν στοιχεία που ξεπερνούν την εμφάνιση ή τα χρήματα. Έχει να κάνει με το πώς μεταφέρετε την ενέργειά σας και οι μικρές λεπτομέρειες που μιλούν πολύ για το ποιος καταλαβαίνετε τι παρατηρούν πρώτα. Οι γυναίκες μπορεί να είναι game changer για τη ραντεβού σας. Την περιέργεια και ακόμη και τη δημιουργία επιθυμίας για μια βαθύτερη σχέση σήμερα, αναλύουμε 12 πράγματα που οι γυναίκες παρατηρούν αμέσως για τους άντρες. Μερικά από αυτά μπορεί να σας εκπλήξουν, ενώ άλλα είναι πράγματα που οι γυναίκες συζητούν ήσυχα μεταξύ τους, εάν είστε ελεύθεροι σε σχέση ή απλώς περιεργάζονται. Αυτό το βίντεο θα σας δώσει πληροφορίες που μπορούν να σας βοηθήσουν να ανεβείτε επίπεδο με τρόπους που ποτέ δεν φανταζόσασταν δυνατούς αν χάνετε χρόνο και χρήματα. Τα σημεία στη λίστα μας είναι τα πιο σημαντικά και πιστέψτε με, δεν θα θέλετε να τα χάσετε προτού μπούμε στη λίστα. Βεβαιωθείτε ότι έχετε εγγραφεί, χτυπήστε το κουδούνι και δώστε σε αυτό το βίντεο, έτσι. Δεν θα χάσετε ποτέ τις συμβουλές και τα κόλπα μας που θα σας βοηθήσουν να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Τώρα, ας ξεκινήσουμε νούμερο 1. Ο ήχος του τόνου της φωνής σας παίζει ρόλο, ελκυστική, ενώ μια πολύ απαλή φωνή μπορεί να σηματοδοτεί ανασφάλεια. Και μια πολύ δυνατή μπορεί να φαίνεται σαν μια προσπάθεια να τραβήξουν την προσοχή. Οι γυναίκες έλκονται φυσικά από έναν ισορροπημένο ευχάριστο τόνο που αντικατοπτρίζει αυτοπεποίθηση. Και με σιγουριά στην επικοινωνία σας, νούμερο 2, το άρωμά σας, η σιωπηλή έλξη. Η μυρωδιά του παράγοντα είναι μια ισχυρή και συχνά υποτιμημένη αίσθηση και οι γυναίκες το παρατηρούν αμέσως τη στιγμή που μπαίνεις σε ένα δωμάτιο ή περνάς από κάποιον. Το άρωμά σου αφήνει μια εντύπωση, είτε καλό είτε κακό. Ένα φρέσκο ευχάριστο άρωμα δεν είναι μόνο το να μυρίζεις καλά, αλλά μιλάει πολύ για την προσωπική σου συνήθεια. Συμπληρώνει το φυσικό σας άρωμα, μπορεί να σας κάνει πιο αξέχαστη και ελκυστική. Ωστόσο, το να φοράτε κολόνια δεν είναι αρκετή. Η διατήρηση της συνολικής καθαριότητας είναι εξίσου σημαντικό. Τακτικά ντους, καθαρά ρούχα και δροσερή αναπνοή συμβάλλουν σε μια περιποιημένη εικόνα που εκτιμούν οι γυναίκες. Θυμηθείτε ότι τα αποστέλλονται έχουν βαθύ ψυχολογικό αντίκτυπο. Ένα συγκεκριμένο άρωμα μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα, πυροδοτεί έλξη και ακόμη και να αναζωογονεί την επιθυμία. Λέγοντας μια λέξη, οπότε επιλέξτε το άρωμά σας με σύνεση, γιατί το σωστό άρωμα μπορεί να σας κάνει αξέχαστο. Νούμερο 3. Το στυλ σας και η περιποίηση του ντύσιμο για έλξη πριν καν μιλήσετε. Η εμφάνισή σας λέει ήδη μια ιστορία. Με τον τρόπο που ντύνεστε και περιποιείστε τον εαυτό σας, στέλνει ένα ισχυρό μήνυμα για το ποιος είστε, πόσο εκτιμάτε τον εαυτό σας και το επίπεδο αυτοπεποίθησης που έχετε. Ακριβές επώνυμες για να εντυπωσιάσουν αυτό που πραγματικά έχει σημασία, είναι τα ρούχα σας να ταιριάζουν στο σωματότυπό σας και να αντικατοπτρίζουν την προσωπικότητά σας. Ένας καλοντυμένος άντρας φαίνεται κομψός και ελκυστικός. Είτε προτιμάτε ένα κλασικό casual, είτε το νευρικό στυλ. Το κλειδί είναι να φοράτε ρούχα που βελτιώνουν την εμφάνισή σας. Η περιποίηση των ρούχων παίζει σημαντικό ρόλο στο να διατηρείς τα μαλλιά σου τακτοποιημένα, να διατηρείς περιποιημένα γένια ή καθαρό ξύρισμα και φρέσκια αναπνοή, και κομμένα νύχια δείχνουν ότι νοιάζεσαι για την υγιεινή και την παρουσίασή σου. Ακόμα και μικρές λεπτομέρειες, όπως καθαρά παπούτσια ή ένα τραγανό πουκάμισο, μπορούν να κάνουν μια μόνιμη εντύπωση. Το δέρμα σας, όταν φαίνεστε καλά, εκπέμπεται φυσικά αυτοπεποίθηση, και αυτοπεποίθηση είναι πάντα ελκυστικό. Νούμερο 4. Η αυτοπεποίθηση της γλώσσας του σώματός σας μιλάει πιο δυνατά από τις λέξεις. Πριν καν πείτε μια λέξη, η γλώσσα του σώματός σας κάνει ήδη εντύπωση. Οι γυναίκες είναι πολύ οξυδερκείς όταν πρόκειται για μη λεκτικά σημάδια και παρατηρούν αμέσως πώς κρατάτε τον εαυτό σας με αυτοπεποίθηση, στάση, ανοιχτές χειρονομίες. Οι χειρονομίες μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Το να στέκεσαι ψηλά με τους ώμους σου χαλαρούς, κρατώντας τα χέρια σου ορατά αντί για κρυμμένα και διατηρώντας σταθερή αλλά φυσική επαφή, όλη την αυτοπεποίθηση και προσβασιμότητα. Από την άλλη, το σκύψιμο, σταυρωμένα χέρια ή η ταραχή μπορεί να σε κάνει να φαίνεσαι ανασφαλής ή κλειστή. Μια λέξη με αυτοπεποίθηση
Η γλώσσα του σώματος σας κάνει να φαίνεστε συγκροτημένοι με έλεγχο και ελκυστικοί. Οπότε αν θέλετε να κάνετε μια εξαιρετική πρώτη εντύπωση, επικεντρωθείτε στο πώς παρουσιάζεστε σωματικά. Επειδή η αυτοπεποίθηση είναι μαγνητικός αριθμός 5, η προσωπικότητα και το πάθος σας η δύναμη της σύντριγκας. Οι γυναίκες έλκονται φυσικά από άνδρες με συναρπαστικές προσωπικότητες, ενώ η ευγένεια είναι σημαντική. Λίγο μυστήριο μπορεί επίσης να είναι πολύ ελκυστικό. Πυροδοτεί την περιέργεια χωρίς να είναι σκληρή ή ψυχρή αυτοπεποίθηση. Παίζει τεράστιο ρόλο εδώ ένας άντρας που νιώθει άνετα με αυτό που είναι και δείχνει θάρρος στις πράξεις. Του ξεχωρίζει πάθος, είτε για τη δουλειά του, τα χόμπι ή οι πεποιθήσεις του, προσθέτουν βάθος στην προσωπικότητά του και δείχνει ότι οδηγεί αυτόν τον συνδυασμό αυτοπεποίθησης, ευγένεια και ένα άγγιγμα μυστηρίου κάνει έναν άντρα να δίνει προσοχή στους άλλους. Πώς συμπεριφέρεσαι στους ανθρώπους, ειδικά αυτούς που δεν έχουν τίποτα να σου προσφέρουν σε αντάλλαγμα. Οι αλληλεπιδράσεις σου με σερβιτόρους, ταμείες, θυρωροί παιδιά και ηλικιωμένοι αποκαλύπτουν πολλά για την αληθινή σου φύση. Ενώ είναι εύκολο να είσαι ευγενικός με κάποιον που θέλεις να εντυπωσιάσεις, η πραγματική δοκιμασία του χαρακτήρα έγκυται στο πώς συμπεριφέρεσαι όταν δεν υπάρχει ανταμοιβή που περιλαμβάνει μικρές πράξεις καλοσύνης, όπως το να κρατάς την πόρτα ανοιχτή, λέγοντας με υπομονή. Αυτές οι στιγμές, επειδή δείχνουν ιδιότητες όπως η ενσυναίσθηση, η ωριμότητα και η συναισθηματική νοημοσύνη, τα οποία είναι βαθιά ελκυστικά χαρακτηριστικά, από την άλλη πλευρά, το να είσαι αγενής απορριπτικός ή συγκαταβατικός προς τους άλλους μπορεί να είναι μια σημαντική ανατροπή, σηματοδοτεί αλαζονία και έλλειψη συναισθηματικού βάθους που κάνει έναν άντρα να φαίνεται λιγότερο ελκυστικός, ανεξάρτητα από το πόσο καλός είναι ή πόσο γοητευτικός προσπαθεί να είναι ένας άντρας. Οι ιδιότητες κάνουν μια μόνιμη εντύπωση και μπορούν να σας ξεχωρίσουν από τους υπόλοιπους. Αφού η αληθινή έλξη δεν έχει να κάνει μόνο με την εμφάνισή σας, αλλά και με το ποιος είστε στον πυρήνα νούμερο 7 της φυσικής σας κατάστασης και της υγείας σας, σημάδι αυτοσεβασμού. Οι γυναίκες ελκύονται φυσικά από άντρες που φροντίζουν την υγεία τους. Ο σεβασμός για τον εαυτό σας όταν δίνετε προτεραιότητα στην υγεία σας δείχνει ότι εκτιμάτε τη μακροζωία και θέλετε να ζήσετε μια ενεργή και γεμάτη ζωή. Αυτές οι ιδιότητες όχι μόνο σας κάνουν πιο ελκυστικούς, αλλά και εμπνέουν και παρακινούν τις γυναίκες που φροντίζουν το σώμα σας. Στέλνει το μήνυμα ότι είστε συγκεντρωμένοι και ικανοί να πετύχετε τους στόχους σας νούμερο 8. Ο τρόπος περιποίησης κάνει μια μόνιμη εντύπωση. Οι γυναίκες παρατηρούν το πρόσωπό σας σχεδόν αμέσως και το πόσο καλά το συντηρείτε. Λέει πολλά για τη φροντίδα και την αυτοπεποίθησή σας, που δεν χρειάζεται να έχετε χαρακτηριστικά που μοιάζουν με μοντέλο, αλλά ένα καθαρό περιποιημένο πρόσωπο δείχνει ότι είστε περήφανοι για την εμφάνισή σας. Βασικός παράγοντας στην ελκυστικότητα δεν είναι μόνο να δείχνεις ωραίος, αλλά να παρουσιάζεις τον εαυτό σου με τρόπο που αντικατοπτρίζει αυτοσεβασμό και προσοχή στη λεπτομέρεια. Οι γυναίκες εκτιμούν φυσικά τους άντρες που καταβάλουν προσπάθεια για την εμφάνισή τους. Φιλικό και ζεστό, ένα χαλαρό φυσικό χαμόγελο μεταδίδει αυτοπεποίθηση και ευτυχία, δείχνοντας ότι αισθάνεστε άνετα με τις ιδιότητες του δέρματός σας που είναι αναμφισβήτητα ελκυστικές. Η δύναμη του χαμόγελου μπορεί να κάνει μια μόνιμη εντύπωση και να σας κάνει πιο αξέχαστη. Νούμερο 10. Η ικανότητά σας να κάνετε μια συζήτηση με επίγνωση. Μια υπέροχη συζήτηση είναι πιο ελκυστική από το να φαίνονται μόνες οι γυναίκες. Εκτιμούν τους άντρες που μπορούν να τους εμπλακούν σε ενδιαφέρουσες στοχαστικές συζητήσεις, ενώ δείχνουν ευφυΐα και γνήσιο ενδιαφέρον για όσα έχουν να πούν μια καλή συζήτηση, αποκαλύπτει πολλά έχει να κάνει με το να ακούς και να ανταποκρίνεσαι προσεκτικά που βοηθά στη δημιουργία μιας βαθύτερης σύνδεσης. Το να είσαι ικανός στη συζήτηση δείχνει συναισθηματική νοημοσύνη και ικανότητα σύνδεσης σε ουσιαστικό επίπεδο, οπότε αν θέλεις να αφήσεις μια μόνιμη εντύπωση, δούλεψε τις επικοινωνιακές σου δεξιότητες. Θα σε βοηθήσουν να ξεχωρίσεις και να την προσελκύσεις ξανά και ξανά. Νούμερο 11. Την προσοχή σου, κάνοντας την να αισθάνεται πολύτιμη όταν ένας άντρας κάνει μια γυναίκα να αισθάνεται σαν να είναι η τελευταία εντύπωση. Παρουσιαστείτε σε μια συζήτηση και δώστε της την αμέριστη προσοχή, σας δείχνει ότι την εκτιμάτε και τη σέβεστε. Το ότι είναι προσεκτική κατά τη διάρκεια των συναναστροφών σας την κάνει να νιώθει πληγωμένη και σημαντική. Δημιουργώντας μια βαθύτερη σχέση μεταξύ σας, δεν είναι μόνο να ακούτε, αλλά να συμμετέχετε ενεργά και να δείχνετε γνήσιο ενδιαφέρον για όσα έχει να πει. Αυτό το επίπεδο προσοχής και σεβασμού, στα χέρια ενός άντρα, γιατί μπορούν να αποκαλύψουν πολλά για αυτόν,
Τα περιποιημένα χέρια δείχνουν ότι προσέχεις τον εαυτό σου και προσέχεις τη λεπτομέρεια, αντανακλούν την αυτοπεποίθησή σου. Τακτοποιημένος και αυτοσεβασμός, τα χέρια σου μπορούν επίσης να μεταδώσουν την προσοχή σου, το επάγγελμά σου ή ακόμα και η προσωπικότητά σου. Η αρενοπότητα η κατάσταση των χεριών σας μπορεί να μιλάει πιο δυνατά από τις λέξεις, επομένως είναι σημαντικό να τα κρατάτε τακτοποιημένα και καλά συντηρημένα. Πρέπει να λένε καλά πράγματα για εσάς και να το έχετε τα 12 πράγματα που παρατηρούν πρώτα οι γυναίκες για τους άνδρες που δίνουν προσοχή σε αυτές τις λεπτομέρειες. Δεν μπορούν μόνο να ενισχύσουν την αυτοπεποίθησή σας, αλλά και να αφήσουν μια μόνιμη εντύπωση. Θυμηθείτε ότι το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να προσέχετε πώς παρουσιάζετε τον εαυτό σας. Ειδοποίηση Bell για να μην χάνετε ποτέ φρέσκο περιεχόμενο. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Συνεχίστε να μαθαίνετε, συνεχίστε να βελτιώνεστε και να προσπαθείτε πάντα να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας και να θυμάστε ποτέ μη σταματήσετε να μαθαίνετε στο οικισμό. Είναι ένας υπέροχος δρόμος για προσωπική ανάπτυξη και σοφία.